Πρόεδρε, πείτε μας τώρα τι έχει γίνει στην συγκεκριμένη περίπτωση στην Πάργα. Ναι, ο συνάδελφος, όπως είπε και ο κύριος Μητρόπουλος, είχε συμφωνήσει να παίρνει 750 ευρώ μέσω τραπέζης, άρα αυτά να φαίνονται, και άλλο ένα ποσό περίπου 700 ευρώ μαύρα. Ναι. Για εργασία 9 ώρες την ημέρα, 7 ώρες την εβδομάδα. Η επιχείρηση είναι ένα εστιατόριο το οποίο έχει και beat bar. Δούλευε λοιπόν εκεί σερβίς. Κάποια στιγμή ο εργοδότης του ζήτησε να κάνει δουλειές που είναι πέρα από το σερβίς, να διαμορφώσει την παραλία. Το δέχτηκε. Όταν όμως έκλεισε το 9ωρο, του ζήτησε να πάει να ξεκουραστεί, δεν άντεχε άλλο. Ο εργοδότης αρνήθηκε. Ο συνάδελφος επέμεινε και τότε του είπα: απολύεσαι και πήγε, άδειασέ μου και το δωμάτιο που σου έχω παραχωρήσει τώρα. Ναι. Ο συνάδελφος πήγε, πήρε τα πράγματά του, έφυγε, πήγε σε ένα ξενοδοχείο. Μίλησε όμως με το φιλικό του περιβάλλον, ναι, και του είπανε, τον πείσανε να πάει να ζητήσει τα δεδουλευμένα του. Όντως ο συνάδελφος πήγε, βρήκε τον εργοδότη στην παραλία να χτενίζει την άμμο μια τσουγκράνα, του ζήτησε τα δεδουλευμένα και κονταροχτυπήθηκε στην κυριολεξία. Τον χτύπησε με το κοντάρι στο στομάχι, στην πλάτη, επανειλημμένα. Καταλήξαμε στο νοσοκομείο. Mm-hmm. Και αυτή τη στιγμή έχουμε κάνει όλες τις νόμιμες ενέργειες, ούτως ώστε να πάρει το δρόμο της δικαιοσύνης η υπόθεση. Υπάρχει κάποια πρώτη αντίδραση από τον άνθρωπο που το έκανε αυτό? Από ό,τι γνωρίζουμε, όχι. Δεν υπάρχει κάποια αντίδραση. Υπήρξε μια αντίδραση πάλι από τον Υπουργό Εργασίας μέσω tweet. Mm-hmm. Όπου ζήταγε ενημέρωση για το συμβάν, γιατί επικοινώνησε με τις αρμόδιες υπηρεσίες του ΣΕΠ, λέει, στην περιοχή και δεν έχει γίνει καμιά καταγγελία. Ξέρετε, το ξυλοδαρμό δεν το καταγγέλνουμε στην επιθεώρηση εργασίας. Το ξυλοδαρμό το καταγγέλνουμε πρώτα στο σχολείο. Ή τουλάχιστον σε πρώτο χρόνο. Δηλαδή, όταν πας στο νοσοκομείο, προτεραιότητά σου είναι η υγεία και όχι το σώμα επιθεωρητών εργασίας. Και τέλος πάντων, αυτό με τα tweet εγώ δεν το καταλαβαίνω. Λύσεις πρέπει να βρεθούν σε αυτά τα θέματα. Αυτό που δεν καταλαβαίνω εγώ είναι πώς γίνεται και παρεμβαίνει ένας υπουργός συνέχεια σε μια ανεξάρτητη αρχή. Ναι. Ναι, ναι, ναι. Σε αυτό έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο. Το θετικό ότι ο υπουργός ενδιαφέρεται. Σε κάθε περίπτωση αυτό, ναι. Γιατί είναι σημαντικό και αυτό, γιατί όταν δεν ασχολούνται, λέμε δεν ασχολούνται καθόλου. Και όταν ασχολούνται, καλό είναι λοιπόν. Αλλά εδώ ο ΣΕΠΕΝΗ λέει κάτι άλλο. Ναι, ναι, καταλαβαίνω. Λέγεται ανεξάρτητη αρχή και εδώ είναι κάτι που έγινε και την προηγούμενη φορά. Γι' αυτό το λέει ο κύριος Χότζογλου με την υπόθεση αυτή της Ρόδου. Εδώ λίγο τα έχουμε χάσει, γιατί αποτελεί και άλοθη. Και εδώ έχει το νόημά του να μας το σχολιάσει και ο κύριος Μητρόπουλος, κύριε καθηγητά, ότι εδώ το εκάστοτε Υπουργείο Εργασίας έχει και ένα άλοθη λέγοντας, ενώ τώρα ακούμε τον Υπουργό να λέει ότι ναι, μίλησα με την επιθεώρηση εργασίας που λέει ο κύριος Χότζογλου ότι είναι ανεξάρτητη αρχή, αλλά σε άλλες περιπτώσεις έχει αποτελέσει και άλλοθη ότι παιδιά δεν μπορώ να παρέμβω, είναι ανεξάρτητη αρχή η επιθεώρηση εργασίας, οπότε όλα καλά, όλα ανθυρά. Τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις, κύριε Μητρόπουλε? Διαχρονικά η επιθεώρηση συνέβαλε. Εγώ όταν υπηρέτησα στο Υπουργείο Εργασίας επί Αΐμης Γιαννόπουλου και Κακλαμάνη, οι παρεμβάσεις ήταν καθημερινές και αποτελεσματικές. Συνεπώς τώρα το ότι έγινε ανεξάρτητη αρχή, εδώ είναι ένα θέμα το οποίο δεν είναι σωστό και δεν είναι αποτελεσματικό. Εδώ έχουμε βιοπραγή εργοδότη, πρέπει να τιμωρηθεί. Έχουμε συμφωνημένο ποσό, άσχετα αν αυτό είναι δυσαποδείξιμο, πρέπει να καταβληθεί. Mm-hmm. Πρέπει άμεσα το Υπουργείο να ενημερωθεί. Βεβαίως ο κύριος Πρόεδρος είπε, εμείς ακολουθήσαμε τη διαδικασία, διότι το είδαμε ως γεγονός ποινικά κολάσιμο και σωστά το είδαν έτσι. Ναι. Αλλά έπρεπε και επιθεώρηση εργασίας στην τοπική κοινωνία, κύριε Νυφλή, κυρία Φουσκόλου, που λειτουργεί, να έχει μία εποπτεία. Κύριε καθηγητά, συγγνώμη. Επιτρέψτε μου, γιατί είναι σημαντικό που σας έχουμε κοντά μας, γιατί έχετε διατελέσει και στο Υπουργείο Εργασίας και τα ξέρετε πολύ καλά. Υπάρχει αυτή τη στιγμή, εγώ ως εργαζόμενος θέλω να καταγγείλω κάτι ή ο εργοδότης μου έχει κάνει κάτι. Υπάρχει η επιθεώρηση εργασίας η οποία είναι ανεξάρτητη αρχή. Το Υπουργείο Μάλιστα. Εργασίας, το κράτος, ως υπηρεσία, με κάποια υπηρεσία, πώς παρεμβαίνει? Αυτή τη στιγμή παρενέβαινε. Με ποια υπηρεσία υπάρχει? Για δεκαετίες με την τεχνική και την άλλη επιθεώρηση, έχουμε δύο επιθεώρησεις και πάνε όπου υπάρχει εργατικό ατύχημα, πάει τεχνική επιθεώρηση. Αλλά γενικώς το ΣΕΠ έχει κάνει σπουδαία δουλειά, στελεχωμένο με επιστήμονες. Αυτό έγινε ανεξάρτητη αρχή. Τώρα δεν έχει την άμεση σχέση και συνάντια με το Υπουργείο να το ξαναδούν αυτό το πράγμα. Τέτοια γεγονότα λανθάνουν της προσοχής και αφεύγουν της προσοχής. Εγώ να το ρωτήσω διαφορετικά. Μάλλον το δούμε διαφορετικά, κύριε καθηγητά, να το πιάσουμε ανάποδα. Κύριε Χότζογλου,
Έχει πάει κάποιος εργοδότης, να μην πω φυλακή, έχει υποστεί τις συνέπειες του νόμου από τέτοιες συμπεριφορές απέναντι στον υπάλληλο. Για να δούμε κατά πόσο λειτουργεί και όλη αυτή η ιστορία. Αν αναφέρεστε σε περιπτώσεις ξυλοδαρμού, ναι, υπάρχουν περιπτώσεις ιδίας, υπάρχουν περιπτώσεις που έχουμε φτάσει στα δικαστήρια και ο εργοδότης έχει καταδικαστεί. Άλλο τα δικαστήρια. Μα στα δικαστήρια. Άλλο τα δικαστήρια. Όλους τους στέλνουν, τους πρόχνουν στα δικαστήρια. Μα και η επιθεώρηση εργασίας αυτή τη στιγμή, προσέξτε, εμείς μόλις καταθέσουμε τη μήνυση, γιατί περιμένουμε να πάρουμε την απόφαση, την έκθεση από το δικαστή, την αναφορά από το συμβάν του αστυνομικού τμήματος για να καταθέσουμε τη μήνυση. Αμέσως μετά η επόμενη κίνηση είναι να πάμε στην επιθεώρηση εργασίας και να καταγγείλουμε τον εργοδότη για μια σειρά παραβάσεων της εργατικής νομοθεσίας. Εκεί θα έρθει, όπως γνωρίζει πολύ καλά ο κ. Μητρόπουλος και ο Σπύρος, θα έρθουν οι εργοδότες μαζί με εμάς, θα κάνουμε μια τριμερή συμφιλειωτική, γιατί αυτός είναι ο ρόλος του ΣΕΠΕ. Και από εκεί και πέρα, αν δεν βρεθεί μια λύση, ένα συμβιβασμό σε αυτή τη διαδικασία, αρμόδια είναι τα πολιτικά δικαστήρια. Εγώ πάντως δεν το καταλαβαίνω αυτό. Υπάρχει, και συγχωρήστε με γι' αυτό, καταλαβαίνω το θεσμό της διαμεσολάβησης και της συμφιλειωτικής, αλλά ένας δεν παίρνει αποφάσεις η επιθεώρηση. Ναι, ναι, μα αυτό λέω. Αυτό το είπε ο κ. Πρόεδρος. Και λέει στο 90% των περιπτώσεων, ναι, λέει αρμόδια, καταλήγει έτσι το χαρτί, αρμόδια είναι τα δικαστήρια. Άρα εκεί δεν υπάρχει λύση. Γιατί αυτή η διαδικασία της συμφιλειωτικής εμένα με οδηγεί και κάπου αλλού. Μου λέει ότι εγώ έφαγα δύο χαστούκια και δεν μιλάω για συγκεκριμένη περίπτωση, μην παρεξηγηθώ. Έτσι, πηγαίνω με το Χότζογλου, με τους δικηγόρους του εργοδότη κτλ. Λέει και ο Χότζογλου, παιδιά, δώστε του κάτι για αποζημίωση. Μου δίνουν και 1.000 ευρώ, έχω βγάλει και ένα χαρτζιλίκι. Πάω σπίτι μέχρι να έρθει ο επόμενος που θα το ξυλοφορτώσουν. Εδώ έχουμε βιαιοπαργία, έχουμε απέτηση μεθοδουλευμένων και έχουμε και έγερση πιθανώς αιτήματος για ηθική ικανοποίηση. Διότι ξυλοδάρθηκε ο εργαζόμενος. Πρέπει να προστατευτεί ο εργαζόμενος. Ανεξαρτήτως της συμφωνίας που και το γκρίζο κομμάτι οφείλει να το αποδώσει ο εργοδότης, όπως το είπε ο κύριος Κοζουπ, οφείλει να το αποδώσει. Εδώ υπάρχει ποινική εξέλιξη. Εύχομαι η επιθεώρηση εργασίας, αν επιληφθεί, να μην κάνει απλή σύσταση, αλλά να πει στον εργοδότη, οφείλεις, έπραξες αυτό.